αλίτσορα χρυσή τσορά ευλόημένη. Good morning. Τι μου κάνετε πρωινή, πάρα πολύ πρωινή. Μπορώ να πω η ώρα είναι 7.30. Έχω πάρει σας παίρνω μαζί μου βασικά σήμερα. Έχω να βάψω μια νύφη πρωί Λευκοσία, Καϊμακλή, είναι κάπου εκεί. Και ναι, ετοίμασα εδώ τα πράγματα μου, είμαι στο δρόμο, εννοείται πάντα κίνηση ρε παιδί μου αυτή η Λευκοσία πραγματικά. Και ναι, πάμε να σας πάρω μαζί μου. Εννοείται ότι πήρα και τον καφέ μου, γιατί χωρίς τον καφέ παιδιά δεν μπορώ να ξυπνήσω. Και πάμε. Good luck. Από εδώ θα ήθελα να σας πω έτσι ενημερωτικό ότι έχω προσφορά για σας νυφούλες μου όποιος παντρεύεστε τώρα και για το 2027. 2 πρόβες ημέρα γάμου, εξωτερική φωτογράφηση στα 250 ευρώ. Και εννοείται φυσικά και άτομα που θα βαφτούν, συγγενείς, μπάμες, αδερφές, κουμέρες, φίλες. Εννοείται ότι έχω και σε αυτές προσφορά. Μπορεί, σκύο. Όμορφο. Να βλέπεις κάτω όμως, μπράβο. Χαμογέλα μου, ανοίξε μάτια. Μπράβο. Κούκλα. Τέλειες.